Δεν με προσέχεις, δεν με λατρεύεις και με παιδεύεις. Σε ποιο Θεό εσύ πιστεύεις? Και το μυαλό σου σε άλλες τρέχει, μα όσο για μένα πέρα βρέχει. Και έχω για σένα τόσο υποφέρει, που στο αμήν με έχεις φέρει. Είσαι απαραδέκτος για όλα αυτά που λες, απαραδέκτος που άλλο δεν με θες, απαραδέκτος που έτσι με πετάς, απαραδέκτος που δεν μ' αγαπάς, απαραδέκτος για όλα αυτά που λες, απαραδέκτος που άλλο δεν με θες, απαραδέκτος που έτσι με πετάς, απαραδέκτος που δεν μ' αγαπάς. Δεν με φροντίζεις, με βασανίζεις, πόσο θα αντέξω εσύ νομίζεις? Δίπλα σου νιώθω σαν ένα θύμα, πριν από το τέλος ένα βήμα. Κάνεις τα πάντα για το κακό μας, ξεχνάς και την επέτειό μας. Έπρεπε απόψε να σε κοντά μου, ξεχάσες τα γενέθλιά μου. Είσαι απαραδέκτος για όλα αυτά που λες, απαραδέκτος που άλλο δεν με θες, απαραδέκτος που έτσι με πετάς, απαραδέκτος που δεν μ' αγαπάς, απαραδέκτος για όλα αυτά που λες, απαραδέκτος που άλλο δεν με θες, απαραδέκτος που έτσι με πετάς, απαραδέκτος που δεν μ' αγαπάς. Αγάπη. Γιατί όταν σ' αγαπούν είσαι ευτυχισμένος. Όταν σ' αγαπούν είσαι ο κερδισμένος. Νιώθεις τη χαρά και την ευτυχία. Όλη σου η ζωή γλυκιά σαν μελωδία όταν σ' αγαπούν. Αν δεν σ' αγαπούν είσαι σαν χαμένος. Αν δεν σ' αγαπούν νιώθεις ξοφλημένος. Τη χαρά ζητάς που σου έχουν κλέψει αν δεν σ' αγαπούν. Αν δεν αγαπάς, άδεια η ζωή σου. Αν δεν αγαπάς, μόνη η ύπαρξή σου. Πες μου τι ζητάς στην πεζή ζωή σου αν δεν αγαπάς. Πες το. Με χειροκροτήσει. Σε έχω επιθυμήσει, η απουσία σου με έχει αρρωστήσει. Θέλω να τρέξω να σου πω πως ακόμα σ' αγαπώ, μα φοβάμαι πως θα πληγωθώ. Και παίζω θέατρο, με όλους θέατρο. Λέω πως σε ξέχασα και αδιαφορώ. Και παίζω θέατρο, με όλους θέατρο. Λέω πως σε ξέχασα, μα ακόμα σ' αγαπώ. Σε έχω επιθυμήσει, ο χωρισμός μας φοβερά μου έχει στοιχήσει. Μα τι να κλείσω δεν μπορώ, νιώθω πως θα τρελαθώ συνέχεια σε έχω στο μυαλό. Κοιμάμαι, ξυπνάω, σωπαίνω, μιλάω, λέω, γελάω. Μωρό μου σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, σ' αγαπάω. Σε έχω επιθυμήσει, ο χωρισμός μας φοβερά μου έχει στοιχήσει. Μα τι να κλείσω δεν μπορώ, νιώθω πως θα τρελαθώ συνέχεια σε έχω στο μυαλό. Σε έχω επιθυμήσει, η απουσία σου με έχει αρρωστήσει. Θέλω να τρέξω να σου πω πως ακόμα σ' αγαπώ, μα φοβάμαι πως θα πληγωθώ. Και παίζω θέατρο, με όλους θέατρο. Λέω πως σε ξέχασα και αδιαφορώ. Και
ηλικία σας τον τέτοιου είδους ψευδαισθήσεις ή Όχι, υποσχέσεις? εγώ προσωπικά όχι. Εγώ το έκανα μόνο επειδή μου άρεσε και ο χώρος μου άρεσε και οι εμπειρίες μου γεμίζανε. Βγάλατε καλά λεφτά από αυτές Ναι, τις τότε καλά. συμμετοχές σας? Τότε ήταν καλά. Δηλαδή το γυμνό πάντα πουλάει, το πορνό Σίγουρα. πάντα πουλάει. Ευτυχώς. Εσείς πιστεύετε ότι είστε γήινος με τα ταύτα? Βεβαίως. Ή εξωγήινος? Ιδού το καυτό ερώτημα. Γήινος, γιατί είμαι στο έδαφος. Κινούμαι στο έδαφος. Δηλαδή την ώρα που πρωταγωνιστούσατε σε ταινίες, Τότε ήμουν εξωγήινος, ήμουν στον αέρα, στη φαντασία. είδατε λοιπόν που ήταν δικαιολογημένοι. Το ποσόν. Ποιο είναι το κασέ? Ποιο θα με δελεάσει? Δεν έχετε ένα κασέτι? Αντώνη, ήθελα να σου πω ότι η αμαρτία δεν είναι μόνο για τις γυναίκες. Δεν είναι μόνο... Ερώτηση, οι κυρία 10 Κουφοπούλου, εντολές παρακαλώ, ερώτηση. δεν δοθήκανε μόνο για τις γυναίκες, δοθήκανε και για τους άντρες. Και όταν ήρθε ο Χριστός στη γη, δεν ήρθε μόνο για τις γυναίκες. Εσείς δεν αισθάνεστε έτσι ενοχές που ένας Θεός κατέβηκε στη γη και εσείς κάνετε Όταν πληρώνεσαι για ό,τι κάνεις, σβήνονται οι ενοχές. Τι για ό,τι κάνεις? Αυτό που κάνεις Για δεν ό,τι είναι κάνεις στη ζωή σου, όταν πληρώνεσαι, Όταν μου λες για πορνοτενίες, σβήνονται οι ενοχές. δεν είσαι ηθοποιός. Πορνοτενία μπορεί και μέσα σε γυμνάσια που Εσείς, λέγανε κυρία Ναι, Κουφοπούλου, δεν να μέσα πάρουν γυμνάσια. όχι ηθοποιός. Δεν έχω ακούσει Κυρία από στα Κουφοπούλου, γυμνάσια. ως ηθοποιός σας έχουν κάνει τέτοιου είδους προτάσεις? Εμένα δεν μου έχουν κάνει πρωταγωνιστείτε σε προτάσεις, πορνοτενίες? γιατί έχω δείξει ένα επίπεδο σοβαρή και δεν μπορούν, δεν τολμούν, έχουν μια απόσταση με μένα και όταν είναι κάτι σοβαρό με καλάνε στα έργα, δεν μου έχουν κάνει. Σας καλούν λοιπόν μόνο για κάτι πολύ σοβαρό, δηλαδή Όχι πείτε με σοβαρό, από τους ρόλους που έχετε. και κωμικό και σοβαρό, αλλά όχι γυμνό. Να λέει είναι αντισυσμική, έχει δηλώσει η κυρία Καράμπελα. Στην κακία είμαι αντισυσμική. Ναι. Δεν την την πιάνει κακία. ούτε το βαν. Αλλά εγώ δεν δίνω δικαιώματα και σκέφτομαι να μην πέσω Αναλαμβάνετε όμως σε υποχρεώσεις. αμαρτία. Προτιμώ το θάνατο να με βάλουν στον τάφο παρά να πέσω σε τέτοια θανάσιμη αμαρτία. Γιατί ήθελα να κάνω ερώτηση τώρα στον Αντώνη. Και δεν υπογράφεται και συμβόλαιο με τον διάβολο βέβαια για προκειμένου να προχωρήσει η καριέρα της. της. Δεν υπάρχει άλλη ζωή και δεν θα υπάρχει κριτήρι να σε κρίνει στη Δευτέρα Παρουσία. Και για τα επειδή έργα. και οι Δεν το ξέρω αν θα με κρίνονται, για να δούμε τι λένε οι τηλεθεατές μας, παρακαλώ. Κυρία Κουφοπούλου, κυρία Κουφοπούλου, κυρία Κουφοπούλου. Η θρησκεία με το επάγγελμα δεν έχει καμία σχέση. Κυρία Κουφοπούλου, παρακαλώ. Παρακαλώ να αφαιρεθεί ο λόγος από την κυρία Κουφοπούλου, να περάσουμε και πάλι στους τηλεθεατές μας. Καλημέρα. Καλημέρα σας, κυρία. Κυρία Μηταλονάκου, δεν χρειάζεται να σας πω πόσο κούκλα είστε πάντα. Είναι αυτό. Κύμα ένα τέλος πριν αρχίσει η ζωή μας και ένα δάκρυ στην καρδιά. Τελειώσαμε και μείναμε μονάχοι, όλα κι αν τα δώσαμε. Για μια νύχτα ήταν μόνο η αγάπη κι έτσι τελειώσαμε. Τελειώσαμε και μείναμε μονάχοι, όλα κι αν τα δώσαμε. Για μια νύχτα ήταν μόνο η αγάπη κι έτσι τελειώσαμε. Πάρης Διαμαντόπουλος, Στέλιος Ζαλιάνης στο πιάνο, κυρίες και κύριοι. Ένα... Είναι όπως είσαι, μην αλλάζεις τίποτα, εγώ έτσι σ' αγαπάω. Είναι όπως είσαι, μην αλλάζεις τίποτα, για χαρί στο ζητάω. Μην ανησυχείς, δε σε παρέψω,
εγώ τα λάθη σου θα πάω. Είναι όπως είσαι, μην αλλάζεις τίποτα, εγώ έτσι σ' αγαπάω. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Έχεις δυο ματάκια λιπνά που τα αρχηγά μου έχουνε σκλαβώσει. Κι όταν με κοιτάζουν το Θεό παρακαλώ ποτέ να μην τελειώσει. Έχεις μια ψυχούλα παιδική που μέσα εκεί ο κόσμος όλος χωράει. Και μες στην ψευτική ζωή μονάχα αυτή μπορεί έτσι να αγαπάει. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου για μένα είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη αγάπη απ' όλες, μωρό μου είσαι εσύ. Που ήρθανε σήμερα, μια νεολαία καταπληκτική. Η δύναμη, το πάθος, η έκφραση, όλα εδώ. Η ανεξαρτησία, η ελευθερία, όλοι εδώ. Παρακαλώ, κυρία Ελένη, θα ήθελα να τοποθετηθώ κι εγώ. Κυρία Ελένη, δεν ζητάτε άσχημα πράγματα. Εγώ δεν σας Ελένη, Μαρία με Κυρία Μαρία, δεν ζητάτε, δεν ζητήσατε άσχημα πράγματα. Δυο λεπτά ρε παιδιά. Όχι όλοι μαζί, σας παρακαλώ. Δεν ζητάτε άσχημα πράγματα, εγώ δεν σας παρεξήγησα. Απλώς ξέρω ότι ήρθατε για μια διαφήμιση για το τραγούδι σας στην τηλεόραση και όλα αυτά είναι όνειρα της... Μα του αλήτη η καρδιά δεν σου κρατάει κακία. Μα του αλήτη η καρδιά δεν σου κρατάει κακία.